Εις τας Θερμοπύλας έγινεν η τελετή των αποκαλυπτηρίων του αγάλματος του βασιλέως της Σπάρτης Λεωνίδα, ο οποίος έπεσε εκεί μετά των 300 Σπαρτιατών. Η πρωτοβουλία οφείλεται εις την οργάνωση των εν Αμερική Ελλήνων τάγμα των υποτών των Θερμοπυλών. Ο Υπουργός της Εθνικής Παιδείας κ. Γεροκοστόπουλος υποδέχεται τους βασιλείς των διάδοχων και τας πριγκιπισσας. Οι βασιλείς κατευθύνονται εις την οριστήσαν θέση από την οποία θα παρακολουθήσουν την τελετήν. Πρώτος ομιλεί ο αρχηγός του τάγματος των υποτών των Θερμοπυλών, κύριος Μπούρας, και επακολουθεί ο λόγος του καθηγητού της αρχαιολογίας κυρίου Μαρινάτου. Ο βασιλεύς προχωρεί ακολουθούμενος υπό των μελών της βασιλικής οικογενείας. Ο Άναξ φτάνει πρώτο μνημείου και αποκαλύπτει το μεγαλοπραπές άγαλμα του Λεωνίδα που συμβολίζει την προ 2.500 ετών συντελεστήσαν θυσίαν του ηρωικού αυτού τέκνου της αρχαίας Ελλάδος. Τώρα όλοι οι παριστάμενοι αποτείουν φόρον τιμής εις την μνήμην του Λεωνίδα και των 300. Διανομή αναμνηστικών εις όλους τους παρισταμένους κατά την ωραίαν αυτήν τελετήν. Με τη στερεωτική μουσική επικεφαλής παραλάβρουν οι φουστανελοφόροι της περιοχής